Νομίζω ότι το βασικό πρόβλημα είναι ότι έχουμε συνέχεια την αίσθηση ότι όλα τα κόμματα μένουν στα λόγια. Δηλαδή, ακόμα και η ρητορική χτες των ανθρώπων που μιλήσαν στο debate, νομίζω ότι μείνανε πάλι σε ένα επίπεδο όπου δεν καταφέρνουν να σκίσουν αυτό τον πολιτικά αντικολόγο που πια δεν πείθει κανέναν. Δηλαδή, θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω, ας πούμε, κάποιον να λέει κάτι πολύ συγκεκριμένο για το τι θα γίνει με τα δάση το καλοκαίρι. Που έχει τόση βροχή το χειμώνα, που σημαίνει ότι έχει φυτρώσει πάρα πολύ πρασινάδα από κάτω, από τα πεύκα και από τα δέντρα γενικά, τα οποία βεβαίως θα ξεραθούν τώρα με τις φοβερές θερμοκρασίες που έχουν αρχίσει ήδη να υπάρχουν και τα οποία θα κάνουν τα δάση μας να είναι έτοιμα να κάνει. Δεν υπάρχει όμως καμία διαχείριση και το ξέρουμε. Και ξέρουμε ότι δεν υπάρχει διαχείριση και ξέρουμε ότι κανένας δεν πρόκειται να ασχοληθεί με αυτά τα χορτάρια και ότι όντως θα ξανακάουν τα δάση μας. Ή πολλά τέτοια. Δηλαδή θα μείνω λιγάκι στην πολιτική. Συγχωρέστε με που θα το κάνω. Δεν ξέρω αν ταιριάζει απόλυτα με τους οικολόγους, αλλά θα μείνω στην πολιτική. Εχθές λοιπόν ο κύριος Μενέλαος Γκίβαλος, αναπληρωτής καθηγητής, είπε ότι οι μεγάλοι νικητές του debate ήταν οι απόντες οικολόγοι πράσινοι. Το αισθενίζεστε, θεωρείτε ότι ήσασταν απόντες ή έπρεπε να είστε παρόντες? Τι συμβαίνει με αυτό? Δεν ξέρω αν είμαστε νικητές του debate. Νομίζω ότι ο σχολιασμός που μπορώ να κάνω γι' αυτό είναι αυτό που είπα λίγο πριν, ότι εμείς προσπαθούμε, επειδή είμαστε πολίτες και δεν είμαστε πολιτικοί, και μπαίνουμε σε αυτό το χώρο έτσι δυναμικά, ακριβώς επειδή αισθανόμαστε ότι οι πολιτικοί δεν ακούνε και τραβάνε το δικό τους δρόμο χωρίς να καταλαβαίνουν τι συμβαίνει στη χώρα μας αυτή τη στιγμή και τι είναι τα προβλήματα που καίνε τον κόσμο. Οπότε ξαφνικά έχουμε δραστηριοποιηθεί διάφοροι άνθρωποι από διάφορους χώρους και έχουμε φτιάξει αυτό το κόμμα, ας πούμε. Νομίζω ότι για άλλη μια φορά το debate χτες ήταν ένας ξύλινος λόγος. Νομίζω ότι δεν αφορά τον κόσμο αυτά τα πράγματα που υπόθηκαν. Δεν ακούει ο κόσμος ότι αυτοί οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ακριβώς τα πράγματα που τον καίνε ή τέλος πάντων δεν έχουν βρει τους τρόπους για να τους πείσουν ότι αυτά που λένε δεν είναι σχήματα λόγου, να το πω έτσι. Υπήρχε στις σημερινές εφημερίδες δύο θέματα, το είδαμε μάλλον σε δύο εφημερίδες, για φιλοσκοπιανές θέσεις του κυρίου Τρεμόπουλου, του επικεφαλής του κόμματός σας. Θεωρείτε ότι είναι κάποια επίθεση ακριβώς επειδή εμφανίζεται να έχετε υψηλά ποσοστά? Θεωρείτε ότι μπορεί να σας επηρεάσει? Πώς το σχολιάζετε? Νομίζω ότι είναι μια επίθεση σαφέστατα λασπολογίας για μας. Με θυμώνει πάρα πολύ αυτή η όλη η συζήτηση. Με εκνευρίζει και με θυμώνει πάρα πολύ, γιατί νομίζω ότι υπάρχει ένα γκρουπ πολιτικών στην Ελλάδα οι οποίοι παίζουν με τα συναισθήματα και τις αγωνίες και τις αδυναμίες του κόσμου για θέματα τα οποία πραγματικά είναι άλλων εποχών. Το είπα και χτες σε μια συνέντευξη ότι εγώ είμαι... ο παππούς μου πολέμησε στο Μακεδονικό μέτωπο και στη Μικρασιατική εκστρατεία και έχει πληρώσει πολλά για μια περίοδο ιστορική που ευτυχώς έχει περάσει. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει να παίξουμε αυτού του είδους τα παιχνίδια. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτό που απειλεί τη Θεσσαλονίκη δεν είναι οι γείτονες χώρες, είναι η θάλασσα που ανεβαίνουν τα νερά της. Η Θεσσαλονίκη θα πλημμυρίσει. Δηλαδή, και καθόμαστε και μιλάμε τώρα και παίζουμε με τα συναισθήματα, και όχι μόνο αυτό, αλλά κεφαλαιοποιούμε σε πολιτικό κεφάλαιο. Αυτό είναι που σε τρελαίνει. Ότι αυτοί οι άνθρωποι που υπεραμείνονται υποτίθεται της πατρίδας, που δεν τους ενδιαφέρει το ότι χάνουμε χιλιόμετρα αυτή τη στιγμή από τις ακτογραμμές μας γιατί υπάρχει κακή διαχείριση, ας πούμε. Υπεραμείνονται δήθεν της πατρίδας και λένε ότι αυτοί αγαπάνε πιο πολύ την πατρίδα και το εξαργυρώνουν σε πολιτικές θέσεις. Και ξέρουμε ότι αυτοί ευθύνονται για τις ήττες που έχουμε φάει σε σχέση με όλη την ιστορία με την ονομασία. Που θα μπορούσε να έχει λυθεί κάλλιστα το 91-92 με πολύ καλύτερες συνθήκες με το πακέτο Πινέιρο. Και που αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε αντιμέτωποι με 120 χώρες στον κόσμο να τη φωνάζουν Δημοκρατία της Μακεδονίας ή Μακεδονία. Και ο Ομπάμα, αφού μιλάει με τον Καραμαλή, φεύγοντας ο Καραμαλής να λέει η Δημοκρατία της Μακεδονίας. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, ας πούμε, και αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι. Γιατί πρόκειται περί των ίδιων ανθρώπων που δεν έχουν πάει στο στρατό κάποιοι από αυτούς. Δηλαδή, πραγματικά εκνευρίζομαι πάρα πολύ με αυτή την ιστορία. Γιατί τρώμε πάρα πολύ λάσπη και είναι και άδικο. Και ξέρω ότι θα χάσουμε ψήφους, γιατί ο κόσμος βεβαίως ανησυχεί.
Γιατί όντως αυτά είναι καταγραμμένα στη μνήμη της Ελλάδας, που είναι πολύ βαθιά. Και είναι φυσικό ο κόσμος να ανησυχεί για όλα αυτά. Αλλά είναι ψεύτικες χειραγωγίες του κόσμου. Σας χάρηκα πολύ που σας θύμωσα λίγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ πάντως που ήσασταν εδώ και συνομιλήσαμε. Εγώ σας ευχαριστώ και μου δώσατε το δικαίωμα να μιλήσω για αυτά τα θέματα, γιατί πραγματικά μας έχουν πάρει με τη λάσπη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα σας.